Με την απόψινή ευκαιρία σας βεβαιώνω πως αυτό επιδιώκουμε και εμείς ως ΕΠΟ με όλες μας τις δυνάμεις. Εύχομαι η απόψινή εκδήλωση να αποτελέσει την απαρχή ενός θεσμού. Το απαιτούμενο διάλογο που χρειάζεται, όλα τα εμπλέκα του και Δημήτρη μου χρωστάς ένα ρεπό, απόψε κάνω διπλοβάρδια. Επιτρέπεται να πέσεις, επιβάλλεται να σηκωθείς. Γράφει ένα από τα τατουάζ του επόμενου ποδοσφαιριστή, ο οποίος είναι ο 12ος της ιδανικής μας 18ης. Φέτος αυτό το σύνθημα το ένιωσε στις πλήρες διαστάσεις του, αφού μετά το θάνατο της μητέρας του επέβαλε στον εαυτό του να σηκωθεί και να τιμήσει τη μνήμη της με ένα σπουδαίο γκολ σε ένα πολύ πολύ μεγάλης κρισιμότητας παιχνίδι στην Τούμπα. Οι φίλοι της ομάδας του τον φωνάζουν Τσε, λόγω του επαναστάτη που φαίνεται ότι κρύβει μέσα του, αλλά ο ίδιος είναι βέβαιο ότι προτιμάει το συμπατριώτη του εθνικό ήρωα, το Χωσέ Ερβάσιο Αρτίγκας. Παύλο Γκαρσία του ΠΑΟΚ με 4 συμμετοχές στις ιδανικές εντεκάδες της χρονιάς. Η αγωνιστική του αξία δεν αμφισβητήθηκε ποτέ. Το εκρηκτικό του χαρακτήρα του όμως, να πω την αμαρτία μου, στο περσινό πρωτάθλημα σχολιάστηκε. Φέτος πώς κατάφερε να το περιορίσει? Nada, traté de jugar al fútbol. Soy una persona temperamental. No me gustan las injusticias y nada más. Το πρώτο χρόνο μάθαινα το ελληνικό ποδόσφαιρο. Τώρα πιστεύω ότι έχω προσαρμοστεί. Η αλήθεια είναι ότι είμαι ένας άνθρωπος με έντονο ταπεραμέντο. Δεν μου αρέσει και η αδικία, αλλά πιστεύω ότι έχω προσαρμοστεί. Es un honor para mí recibir este trofeo. Y dedicárselo a mi mujer, a mis hijos que me están viendo por la tele, que siempre están en las buenas y en las malas, a mis compañeros que están siempre hombro con hombro dentro de la cancha y a todo el mundo del PAO. Gracias. Θέλω να ευχαριστήσω για αυτό το βραβείο, να το αφιερώσω στην γυναίκα μου και στα παιδιά μου που με βλέπουν από την τηλεόραση. Θέλω επίσης να το αφιερώσω στους συμπαίκτες μου που στηρίζουμε πολύ ο ένας τον άλλο μέσα στο γήπεδο, όπως και σε όλους τους φιλάθλους του ΠΑΟΚ. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον Παύλο Γκαρσία. Τον είπαν και τον γράψαμε παιδί θαύμα. Η οικογένειά του έχει σαφέστατη ποδοσφαιρική παράδοση. Ο σπουδαίος αδερφός του, ωστόσο, πάντοτε επέμενε ότι ο μικρός είναι λίγο πιο καλός από μένα, έτσι έλεγε. Και ο μικρός μας το αποδεικνύει χρόνια τώρα που αγωνίζεται στη χώρα μας. Αδιαμφισβήτητα όμως, η φετινή ήταν η σπουδαιότερη σεζόν του στην Ελλάδα. Παρεπιπτόντως, η σπουδαιότερη σεζόν του φορώντας τα χρώματα της ομάδας που υποστηρίζει στη δική του πατρίδα. Δηλαδή τα χρώματα της Παρτιζάν. Ο Βλάντα Νίβιτς του ΠΑΟΚ
με 6 συμμετοχές στις ιδανικές εντεκάδες της χρονιάς. Διεκδικήσατε το πρωτάθλημα φέτος περισσότερο από οποιαδήποτε άλλη χρονιά τα τελευταία χρόνια στον ΠΑΟΚ. Τι ήταν εκείνο που έλειψε την τελευταία στιγμή, Βλάντα? Πρώτα θα ήθελα να πω συγχαρητήρια στην ομάδα του Παναθηναϊκού για το Double. Εμείς δυστυχώς δεν καταφέραμε φέτος να πάρουμε το πρωτάθλημα, αλλά πιστεύω ότι στο μέλλον θα προσπαθήσουμε και θα δώσουμε τα πάντα να οι δικοί μας φίλοι έχουν αυτή τη χαρά να μπορούμε να παναγκαιρίζουν μαζί μας. Δεν καταφέραμε, βέβαια δεν είχαμε και λίγο τύχη και κάποια άλλα πράγματα μας λείπανε, αλλά εντάξει, έχουμε μέλλον μπροστά μας και θα προσπαθήσουμε να καταφέρουμε στο μέλλον. Σας το εύχομαι, να είστε καλά, ευχαριστούμε. Ο προπονητής του επόμενου ποδοσφαιριστή επέμενε φορτικά το καλοκαίρι που μας πέρασε, προκειμένου ο παίκτης να αποκτηθεί με μεταγραφή, καθώς ως πέρσι αγωνιζόταν ως δανεικός. Αποδείχτηκε πόσο δίκιο είχε ο προπονητής του, πόσο πολύτιμος στην επιθετική λειτουργία της ομάδας του είναι. Τόσο πολύτιμος, ώστε να χτυπάει ήδη την πόρτα της εθνικής του και να βρίσκεται πλέον μία ανάσα από το Μουντιάλ της Νότιας Αφρικής. Ο Αντελίνιο Βιεϊρίνια λοιπόν του ΠΑΟΚ με 3 συμμετοχές στις καλύτερες δεκάδες της χρονιάς. Όλοι κάνουν κουβέντα για τα προτερήματα του στο φετινό πρωτάθλημα. Να το ρωτήσω λίγο ανάποδα. Αν έπρεπε να βελτιώσει κάτι, κατά τη δική του άποψη, ποιο θα ήταν αυτό, τι θα έλεγε ο Σάντος ότι πρέπει να κάνει καλύτερα? E a única coisa que eu tenho é que agradecer a essas pessoas que me envolveram outra vez a confiança dos jogadores. Πιστεύω ότι πρέπει να ευχαριστήσω τόσο τον προπονητή μου όσο και τους συμπαίκτες μου, γιατί καταφέρανε να με κάνουν να ανακτήσω ξανά την χαμένη μου αυτοπεποίθηση και ο προπονητής με βοήθησε πολύ να ξεδιπλώσω κάποια πράγματα, να εξελιχθώ πολύ περισσότερο και γι' αυτό είμαι ευγνώμων και στον προπονητή και στους συμπαίκτες. Colegas, queria agradecer aos adeptos, ao clube em si, ao treinador e todos os companheiros que sem eles não poderia receber este prémio. E que επίσης θέλω να ευχαριστήσω τους συμπαίκτες μου, όπως και όλους τους φιλάθλους, γιατί πιστεύω ότι χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσα σήμερα να είμαι εδώ να λάβω αυτό το βραβείο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο αστικός μύθος θέλει τον επόμενο ποδοσφαιριστή να προσπαθεί να...